νοοτροπία της αστυνομίας σήμερα είναι πολύ διαφορετική. Η αστυνομία είναι δίπλα στον πολίτη. Η αστυνομία προστατεύει τον πολίτη και τα δικαιώματά του. Η ελληνική αστυνομία θα πρέπει να γίνει πιο δυναμική και να την αγκαλιάσουμε. Πρώτος στόχος πάντα της αστυνομίας, ας μην το ξεχνάμε αυτό, είναι ο άνθρωπος. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Και στο περιστατικό του Σαββάτου, οι ευθύνες του Πασόκ είναι πρόδειλες. Να μην ξεχνάμε πως ο αστυνομικός που ενεπλάκη στο συμβάν προσελήφθη επί των ημερών της πράσινης διακυβέρνησης. Νέα Δημοκρατία. Με στόχο τον άνθρωπο. Θεωρώ απαραίτητο, όπως προείπα, ότι η αγάπη του κόσμου πρέπει να είναι το κυρίαρχο στοιχείο για να κάνει η αστυνομία το έργο της. Εσύ είσαι το νούμερο ένα. Και εσύ το νούμερο δύο. Όποιος ακούει το νούμερο του βαράει τον άλλον. Το καταλάβαμε. Το καταλάβαμε. Μπράβο. Ποιο νούμερο της είπαμε. Ένα. Εσύ ποιος είσαι. Μπράβο. Το νούμερο ένα. Αυτό το περιστατικό, όποια κι αν είναι η έκβαση της έρευνας, είναι μεμονωμένο. Αυτό το περιστατικό, όποια κι αν είναι η έκβαση της έρευνας, είναι μεμονωμένο. It's friendship, friendship, just a perfect friendship. When other friendships have been forgot, ours will still be hot. Αυτό το περιστατικό, όποια κι αν είναι η έκβαση της έρευνας, είναι μεμονωμένο. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Βγάζουμε τον κόσμο στους δρόμους. Τονώνουμε το αγωνιστικό φρόνημα των Ελλήνων και τους βγάζουμε από την απάθεια του καναπέ. Νέα Δημοκρατία. Με στόχο τον άνθρωπο. Την έκανε σωστά τη δουλειά της η αστυνομία. Αυτό σας ρωτάω και σας το ρωτώ ευθέως. Και σας απαντώ ευθέως ότι υπό τις κρατούσες συνθήκες νομίζω ότι είχαμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Προτιμούμε να βλέπουμε την αστυνομία αμυνόμενη, προστατεύοντας τα δικαιώματα του ανθρώπου, προπυλακιζόμενη πολλές φορές, από τον υπάρχει οποιαδήποτε επίθεση η οποία θα είχε οποιαδήποτε βλάβη εναντίον ανθρώπου και πολύ περισσότερο την αφαίρεση ζωής.
Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Καταγγέλουμε το όπλο που εκπρισοκρότησε, τη σφαίρα που αδέσποτη ακολούθησε αυτόνομη πορεία και τη ζαρδινιέρα που ήταν επιδεικτικά απούσα. Η σκευωρία δεν θα περάσει. Νέα Δημοκρατία. Με στόχο τον άνθρωπο. Και εκείνο το οποίο έχει τη μεγαλύτερη σημασία είναι ότι η αστυνομία και ο κρατικός μηχανισμός λειτουργούν με γνώμονα την προστασία του ανθρώπου, της περιουσίας του και πολύ περισσότερο του επίπεδου της δημοκρατίας το οποίο έχουμε διαμορφώσει. Ο κρατικός μηχανισμός είναι εδώ και γνωρίζετε ότι έχει προστατεύσει πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά τα οποία θα μπορούσαν να τελούν υποδιακινδύνευση. Ο κύριος αρχηγός της αστυνομίας, γιατί είναι ακόμα στο γράφειο του? Δεν έχω να σας απαντήσω επ' αυτού. Ασκεί τα καθήκοντά του. Δεν θα έπρεπε. Πώς θα ασκεί? Δεν έχω να σας απαντήσω. Αυτό είναι το θέμα. Μα είναι σαφές το ερώτημα. Πολιτικές ευθύνες υπάρχουν, κύριε εκπρόσωπε. Ή επικεντρώνονται όλες στην παρέτηση του κ. Παυλόπουλου? Δεν διακρίνω. Σας είπα. Πρώτος στόχος πάντοτε της αστυνομίας, ας μην το ξεχνάμε αυτό, είναι ο άνθρωπος. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Όπως σε όλα τα γεγονότα των τελευταίων 5 ετών, η κυβέρνηση δεν έχει καμία πολιτική ευθύνη για το ατυχές περιστατικό του Σαββάτου. Νέα Δημοκρατία. Με στόχο τον άνθρωπο. Είναι το υπέρτατο αγαθό και η απώλειά της αναντικατάστατη. Ας είναι η στάση μας, η συμπεριφορά όλων μας, ο ελάχιστος φόρος τιμής στη μνήμη του Αλέξη. It's in the mail.